Το άστρο μου. Και πάμε να δούμε τι μας είπε για την ίδια, για την κόρη της, για το σύζυγό της που θα περάσει φέτος τις γιορτές, τα Χριστούγεννα, την Πρωτοχρονιά, για τα δώρα που έχει να κάνει. Εμείς πάντως θα περάσουμε μαζί. Για τα δώρα που πρέπει να πάρουμε και εμείς. Τι θέλω να σου πάρω. Και που θα πάμε. Μην το πω όμως που θα πάμε. Στην κάμερα. Ναι, το... Δέσποινα ραντεβού μετά από 2 χρόνια ξανά στο Rex. Παιδιά, όλοι με ρωτάτε 2 χρόνια. Λέτε να ήταν τόσο μεγάλο το διάστημα. Μάλλον έλειψες πολύ και μας φάνηκε. Ναι, σας έλειψε πολύ, ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ήταν 2 χρόνια, ήταν ένας χειμώνας. Ένας χειμώνας απουσίας. Έρχεσαι εντελώς διαφορετική. Όχι εμφανισιακά. Εννοώ είσαι παντρεμένη και μητέρα. Ένας χρόνος άλλαξε τελείως. Ένας χρόνος που ήταν πολύ ουσιαστικός χρόνος για τη ζωή μου και για τη δουλειά μου. Μου συνέβησαν πολύ ωραία πράγματα. Κώστα, μην κάνεις θόρυβο. Δεν θα φας τώρα το σάντουιτς, Κώστα μου. Μην φας τώρα το σάντουιτς. Κώστας Καβετανίδης. Ήταν ένας πολύ ουσιαστικός χρόνος και επιστρέφω με πολύ μεγάλη λαχτάρα να ξανασυναντήσω όλο αυτόν τον κόσμο. Δεν θα σε αντιμετωπίσουν διαφορετικά πλέον, ως μητέρα. Με μεγαλύτερο σεβασμό, ίσως. Για ένα χειροφίλημα εννοείς. Δεν νομίζω ότι σου βγαίνει και τόσο, δηλαδή επί σκηνής, το ότι κάποιος είναι μαμά, μπαμπάς, δεν ξέρω. Ναι, δεν είναι ένα στοιχείο που παίζει πάνω σκηνή. Κανείς δεν πίστευε ότι θα παντρευόσουν σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Θα άφηνες την Ελλάδα και θα ακολουθούσες τον Ντέμι στην Ισπανία και θα γινώσουν και μητέρα. Σε είχαν πει έτσι πιο καριερίστρια. Προφανώς είναι λάθος εντύπωση. Δεν είμαι τόσο όσο μπορεί κάποιος να φαντάζεται. Δηλαδή σίγουρα με ενδιαφέρει η δουλειά μου πάρα πολύ. Αλλά αυτά είναι σπουδαία πράγματα που συμβαίνουν στη ζωή και δεν τα αφήνεις ποτέ. Δηλαδή η οικογένεια ήταν κάτι που πάντα ήθελα, απλά δεν είχα νιώσει μέχρι τη στιγμή που το έκανα ότι αυτός ο άντρας είναι για μένα και όταν ήρθε το παιδί, οτιδήποτε και να συνέβαινε στη ζωή μου δεν υπήρχε περίπτωση να μην το σταματήσω για το παιδί, όπως και θα το ξανακάνω αν μου ξανασυμβεί και το θέλει ο Θεός. Ο Ντέμις έχει σταματήσει τον αθλητισμό, είναι πλέον πρόεδρος της ΑΕΚ. Φαντάζομαι θα είναι πιο εύκολη ζωή, δεν θα έχει τόσους πολλούς περιορισμούς. Αν εννοείς το να βγαίνει τα βράδια και όλα αυτά, ναι, σίγουρα. Σίγουρα εννοείται, γιατί και τότε που ήταν αθλητής, ξέρετε, δηλαδή έρχονταν 2 φορές το χρόνο να με δει στο Rex, άσχετα αν γράφαν ότι ήταν 22. Τώρα θα είναι 22. Τώρα μπορεί να είναι 22, ναι, πολύ χαλαρά και να είναι αληθινός ο αριθμός, ναι. Φέτος παίζεις εκτός συναγωνισμού. Δεν μπαίνω ποτέ στη διαδικασία να σκεφτώ τι κάνει κάποιος δίπλα. Ασφαλώς αν μάθω ότι κάποιος, ας πούμε, πέρσι έκανε φλαμέγκο, δεν θα πάω να κάνω ίδιο, γιατί θα το πιάσετε εσείς και θα το κάνετε. Όχι εμείς, κάποιοι άλλοι που παίζουν πιο νωρίς. Αυτό, συγγνώμη, εννοούσα δημοσιογράφοι γενικότερα. Ναι, αλλά και νομίζω ότι είναι και εντελώς διαφορετικό το στυλάκι με το οποίο εμείς δουλεύουμε. Μετά το άνοιγμα στο εξωτερικό, επέστρεψες με μεγαλύτερες απαιτήσεις από συνεργάτες, επιχειρηματίες, δισκογραφική εταιρεία. Δεν θέλω να τα μπερδεύω αυτά τα δύο. Αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Τελώς τρελό. Άρα ούτε περισσότερα χρήματα ζήτησες. Τι αυτό. Καλό, τώρα με τον τοτό το ξέρεις. Και να βουνάνε τα νουρ και τα χλάματα.
Όταν ήσουν μικρή, ποιο ήταν εκείνο που ζητούσες από τον Άγιο Βασίλη, σαν δώρο? Τι ζητούσα από τον Άγιο Βασίλη όταν ήμουν μικρή? Κουζινικά. Να μου φέρει κατσαρολάκι και τέτοια να παίζω και να ταΐζω τις κούκλες μου, τόσο μικρή. Όταν μεγάλωσες πιο πολύ, ήταν αυτό κάτι που ζητούσε από τον Άγιο Βασίλη, αυτό που είσαι σήμερα? Όχι, δεν το ζήτησα γιατί δεν το φαντάστηκα. Ήταν πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό για να μου συμβεί. Δεν πρόλαβα να ευχηθώ κάτι τέτοιο. Είναι υπέροχο ό,τι μου συμβαίνει μέχρι σήμερα. Και πραγματικά το μόνο πράγμα που εύχομαι πια είναι να είμαστε γεροί και δυνατοί και μαζί όλοι αγαπημένοι. Τελειώνοντας, θέλω έτσι να μου κάνεις τις ευχές σου, μια και οι μέρες το απαιτούν. Σε ευχές, πολλές ευχές, να περάσετε πολύ όμορφα, να προλάβετε να πάρετε όλοι δώρα. Τα δώρα, πρέπει να παίρνουμε τα δώρα, είναι πολύ σημαντικό. Νευριάζει άμα δεν προλαβαίνω να πάρουν δώρα. Άρα... Γιατί και εγώ δεν προλαβαίνω να πάρω δώρα και τρέχω την τελευταία στιγμή σαν την τρελή. Και φέτος έχεις και ένα δώρο παραπάνω να κάνεις. Στην κόρη μου, ναι, εννοείται. Που φαίνονται γεμάτη από χαρά.